Κόκορας κοκκινιστός με χωριάτικες χυλοπίτες. Μισός κόκορας σε μερίδες, βάρος 1.200 με 1.400. 400 γραμμάρια ντομάτες τριμμένες στον τρίφτη. Ένα μεγάλο ξερό κρεμμύδι ψιλοκομμένο. Μία σκελίδα σκόρδο. 3-4 λιαστές ντομάτες ψιλοκομμένες. Ένα ξύλο κανέλας. 2 φύλλα δάφνης. Αλάτι και πιπέρι. 60 ml ελαιόλαδο. Ρίχνουμε σε αντικολλητικό τηγάνι το μισό ελαιόλαδο. Όταν ζεσταθεί καλά, ροδίζουμε τα κομμάτια του κρέατος από όλες τις πλευρές. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Τραβάμε το τηγάνι με το κρέας από το μάτι και το αφήνουμε στην άκρη. Βάζουμε στο μάτι μία ρηχή και πλατιά κατσαρόλα. Ρίχνουμε το υπόλοιπο ελαιόλαδο. Όταν ζεσταθεί καλά το ελαιόλαδο, ρίχνουμε το κρεμμύδι και το σκόρδο. Ανακατεύουμε για 1 λεπτό. Προσθέτουμε την κανέλα και τα φύλλα δάφνης. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Προσθέτουμε και τις ψιλοκομμένες λιαστές. Στη συνέχεια βάζουμε στην κατσαρόλα τις μερίδες του κόκορα. Ανακατεύουμε με ξύλινη σπάτουλα για 1 με 2 λεπτά. Σβήνουμε με το κρασί. Περιμένουμε λίγη ώρα ώσπου να εξατμιστεί το αλκοόλ. Προσθέτουμε αλάτι και πιπέρι. Αδειάζουμε στην κατσαρόλα και την τριμμένη ντομάτα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Ρίχνουμε 250 ml νερό. Χαμηλώνουμε τη φωτιά και αφήνουμε το φαγητό να μαγειρευτεί μέχρι το κρέας να γίνει τρυφερό. Όταν δούμε ότι ο κόκορας είναι σωστά μαγειρεμένος, αφαιρούμε τις μερίδες από την κατσαρόλα και τις κρατάμε ζεστές σε ένα πιάτο. Ρίχνουμε στην κατσαρόλα με τη σάλτσα μισό κιλό χυλοπίτες χωριάτικες. Προσθέτουμε 60 με 80 ml ζεστό νερό. Αφήνουμε τις χυλοπίτες να μαγειρευτούν σε σιγανή φωτιά. Τις ανακατεύουμε απαλά και συχνά με ξύλινη σπάτουλα για να μην κολλήσουν στον πάτο της κατσαρόλας. Όταν δούμε πως οι χυλοπίτες κρατάνε λίγο και θέλουν 1 με 2 λεπτά για να είναι σωστά βρασμένες, προσθέτουμε στην κατσαρόλα με τις χυλοπίτες και τις μερίδες του κόκορα. Σβήνουμε το μάτι και αφήνουμε το φαγητό να σταθεί στο ζεστό μάτι για 2 λεπτά. Σερβίρουμε το φαγητό ζεστό μαζί με φρεσκοτριμμένο τυρί.
Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φουντουρίσμου. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.